τίτλος είναι το θέμα δεν είναι να μην πεθάνεις, το θέμα είναι να ζεις. Υπονοώ προφανώς ότι το θάνατος δεν είναι και τόσο μεγάλο πρόβλημα. Αλλά θα το εξηγήσω. Από τις πρώτες μέρες που ξεκίνησα τις θεραπείες, αισθάνθηκα μια τρομερή σύγκρουση να γίνεται μέσα. Ο θυμός για την αρρώστια, οι επιδράσεις των φαρμάκων, η αλλαγή της κοινωνικής συμπεριφοράς, πράγματα που όλοι πολύ καλά γνωρίζετε. Μετά κατάλαβα πως ο καρκινοπαθής είναι αντιμέτωπος με μια αντίφαση που δύσκολα μπορεί να διαχειριστεί. Πολλές φορές η υγεία του, όπως ο ίδιος την αισθάνεται, όπως εγώ, ας πούμε, είναι καλύτερη πριν τη χημειοθεραπεία. Η χημειοθεραπεία είναι σαν να το σκοτώνει. Η καχεξία, το δέρμα, τα μαλλιά, τζάβα αποτρίφωση, η αρνητική επίδραση στη σεξουαλικότητα είναι μόνο μερικά παραδείγματα. Έτσι με τον καρκίνο είναι σαν να ζει ώσπου να πεθάνει, ενώ με τη χημειοθεραπεία σαν να πεθαίνει ώσπου να καταφέρει να ζήσει. Γιατί όμως να πρέπει ο ασθενής να διαχειριστεί μια τέτοια κατάσταση, η οποία διαισθητικά του φαίνεται παρανοϊκή? Όταν βγήκα από το νοσοκομείο από την πρώτη μου χημειοθεραπεία, έπρεπε να παίρνω 14 χάπια την ημέρα. Μου φαινόταν τελείως τρελό. Ποτέ μα ποτέ δεν τα πήρα όλα. Φυσικά δεν το συστήνω αυτό σε κανέναν, είναι προσωπικό ρόλο. Από αυτή την αντίφαση όμως, θα έπρεπε αντί να πιέζουμε τους εαυτούς μας και τους άλλους να πιστούν για την εγκυρότητα της πρακτικής αυτής, να ασκήσουμε μια κριτική στη σύγχρονη ιατρική και φαρμακολογία που έχει ως φιλοσοφία της την καταστολή. Να βομβαρδίσει, να κόψει, να σκοτώσει. Μήπως κάτι δεν πάει καθόλου καλά με το όλο εγχείρημα της επιστήμης του δυτικού κόσμου? Πώς γίνεται καταστολή και θεραπεία να πηγαίνουν μαζί στη σύγχρονη ιατρική? Είναι ενδεικτικό και καθόλου τυχαίο πως στη χημειοθεραπεία οι γιατροί την εμπνεύστηκαν κυριολεκτικά από τον πόλεμο. Από μια επιδρομή από αέρας στο Μπάρι της Ιταλίας κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου ρίξαν ένα αέριο που σκότωνε τα λευκοκύτταρα του σώματος. Από εκεί σκεφτήκαν να κάνουν το ίδιο για τον καρκίνο. Δεν θα αναφερθώ όμως άλλο σε αυτό, απλά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας αυτά τα ερωτήματα. Το πιο δύσκολο ίσως κομμάτι ήταν η αλλαγή της κοινωνικής συμπεριφοράς, της οικογένειας που το θεωρεί ταμπού και το κρύβει, των συγγενών που αρχίζουν να σιγοψιθυρίζουν για τον επικείμενο θάνατο και τους φίλους που δεν ξέρουν πώς να το αντιμετωπίσουν. Άλλοι απομακρύνονται, άλλοι πλησιάζουν. Πολλές φορές με είχαν για μελοθάνατο. Μπορώ να πω κιόλας ότι αρκετές φορές το διασκέδαζα. Ναι, οι άνθρωποι ταυτίζουν τον καρκίνο με το θάνατο. Ένας από τους στόχους της σημερινής εκδήλωσης είναι να απομυθοποιήσουμε τον καρκίνο ως θανατηφόρο νόσο, να αποσυνδέσουμε τον καρκίνο από το θάνατο. Και σε αυτόν τον στόχο δεν θέλω να συνεισφέρω καθόλου. Και μην με παρεξηγήσετε. Αυτό που εμείς οι καρκινοπαθείς οφείλουμε να κάνουμε δεν είναι να πανηγυρίσουμε για τους νικητές της ζωής, αλλά να επανανοηματοδοτήσουμε το θάνατο. Η κοινωνία αντιμετωπίζει τους καρκινοπαθείς με τρόπους που καθόλου δεν μας αρέσουν, όχι επειδή είναι καρκινοπαθείς, αλλά επειδή είναι πολύ πιθανό να πεθάνουν από τον καρκίνο τους. Κρύβουμε το θάνατο, τον φοβόμαστε. Ίσως ακόμα και εμείς εδώ, γιορτάζοντας τη ζωή με τους ίδιους τους νικητές της ζωής. Διάβαζα στο site της οργάνωσης ότι νικητής είναι όποιος έπεσε και σηκώθηκε. Δηλαδή, αυτοί που πέσανε και δεν σηκωθήκανε ποτέ, χάσανε. Αυτοί που τα σώματά τους λιώσαν από τα χημικά, που βασανίστηκαν μέσα στους θαλάμους του νοσοκομείου, μέχρι να αφήσουν και την τελευταία τους πνοή, τι γίνεται με αυτούς? Εμείς είμαστε οι νικητές και γιορτάζουμε τη νίκη μας και αυτοί είναι οι χαμένοι. Αυτοί που αντέξανε πολλά περισσότερα και δεν κατάφεραν ποτέ να επιστρέψουν, μειονεκτούν σε κάτι δηλαδή. Ή το παράδειγμα με τον Θεό, που το ακούω. Όσοι σωθήκανε πιστεύουν ότι τους έσωσε ο Θεός. Δηλαδή ο Θεός τους άλλους που δεν τους έσωσε. Εγώ τι θα πω στη μάνα του Νίκου, που ήταν και 3 χρόνια μικρότερός μου, που παλέψαμε πλάι-πλάι στο ίδιο κρεβάτι τόσους μήνες και αυτός πέθανε και εγώ ζω ακόμα. Εγώ δεν αισθάνομαι νικητής. Γι' αυτό ήρθα εδώ σήμερα να μιλήσω και για τον Νίκο, και για τον Άγγελο, και για τον Ηρακλή και όλους αυτούς τους μη επιζήσαντες. Λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτή η νοοτροπία μου θυμίζει λίγο το μότο του αμερικάνικου πρωταθλητισμού. Ο πρώτος είναι τα πάντα, ο δεύτερος τίποτα. Ενδεικτικό αυτής της κουλτούρας είναι η θετική αντιμετώπιση που είχε στα μίντια αυτή η στάρη, Τζολί, που έκανε προληπτική μαστεκτομή. Γιατί φοβόταν να πεθάνει, φοβόταν να πονέσει. Επικροτούμε την επεκφυγή της. Και όμως αυτό που θα έπρεπε να επικροτούμε είναι η αντιμετώπιση του θανάτου. Οφείλουμε νομίζω να δούμε το θάνατο κατάφατσα. Το τελευταίο ταμπού είναι ο θάνατος, είχε πει κάποιος. Μα τι πράγμα είναι ο θάνατος? Όπως η ζωή πρέπει να αντιμετωπίζει ως κοινωνική ζωή,
Έτσι και ο θάνατος οφείλει να αντιμετωπίζεται ως κοινωνικός θάνατος. Η πρόσληψη του θανάτου σε κάθε κοινωνία καθορίζει και καθορίζεται από το ίδιο το βίωμα της ζωής. Στη σημερινή κατάσταση, το βίωμα μετατράπηκε σε κατανάλωση, ο θάνατος είτε αποκρύπτεται, είτε παρουσιάζεται ως το κακό από το οποίο πρέπει να απαλλαγούμε, είτε ως θέαμα για παθητική κατανάλωση. Στην πρώτη περίπτωση της απόκρυψης, κρύβεται η ματοδοξία μιας κοινωνίας που δεν μπορεί να αντικρίσει τον εαυτό της χωρίς make-up, που δεν μπορεί να αποδεχτεί ότι θα αρχίσει να βγάζει ρητίδες, ότι θα σπρίζουν τα μαλλιά, ότι το σώμα μας θα σαπίσει κάτω από τη γη και θα το τρώνε τα σκουλίκια. Στη δεύτερη περίπτωση, ο θάνατος, το κακό, δεν είναι τίποτα άλλο από τη στρεβλή αντίληψη που κυριαρχεί σήμερα ότι τείνουμε προς τα μπροστά, προς ένα άπειρο. Αν τείνουμε προς ένα άπειρο, τότε ο θάνατος πρέπει να παραταθεί όσο είναι δυνατόν. Η φαντασίωση ότι μια μέρα θα ζούμε αθάνατοι είναι ενδεικτική. Και στην τρίτη περίπτωση, άνθρωποι πεθαίνουν, το βλέπουμε στην τηλεόραση, το βλέπουμε δίπλα μας πια και δεν μας δημιουργεί κανένα συναίσθημα. Το καταναλώνουμε παθητικά και αυτό όπως όλα τα άλλα σήμερα. Και στις τρεις περιπτώσεις, το βίωμα του θανάτου απομακρύνεται και ξεθοριάζει. Με το θάνατο όμως υπάρχει ένας κόσμος όπου κάποιος απουσιάζει και η απουσία είναι εξίσου σημαντική με την παρουσία. Ο κόσμος υπάρχει με έναν νέο τρόπο, μας δίνεται με έναν άλλον τρόπο. Και όπως το σώμα αλλάζει μορφή και υπάρχει με έναν νέο τρόπο μέσα στο λουλούδι που ανθίζει, έτσι και αυτός που πεθαίνει υπάρχει με έναν νέο τρόπο στους ανθρώπους γύρω του. Καθώς δίνεται στην αγκαλιά του κόσμου, γίνεται διάσπαστο μέρος του και στην πραγματικότητα αφήνεται στην αιωνιότητά του. Η αιωνιότητα είναι επίγεια τελικά. Αν εγώ πεθάνω, ξέρω καλά πως θα συνεχίσω να υπάρχω στις σκέψεις και τις πράξεις άλλων. Και δεν το λέω με μια μεταφορική ποιητική ίσως έννοια. Κυριολεκτό. Κρίνουμε το θάνατο με το δικό μας κατασκευασμένο χρόνο, τον ανθρώπινο και πεπερασμένο, ενώ ο δικός μας ανθρώπινος θάνατος δεν είναι τίποτα άλλο παρά η επιβεβαίωση μιας αθανασίας. Όχι με την έννοια της άρνησης του θανάτου, αλλά με την έννοια ότι ζωή και θάνατος είναι απλά διαφορετικοί τρόποι ύπαρξης. Η επανανοηματοδότηση του θανάτου από εμάς δεν μπορεί παρά να ταυτίζεται με την επανανοηματοδότηση της ζωής. Η ζωή που δεν βιώνεται είναι μη ζωή. Σε αυτήν και ο θάνατος είναι μη θάνατος. Δεν βιώνεται. Απομακρύνεται σε κάποιο υπερπέρα. Τον αρνούμαστε είτε επεκφεύγοντάς τον είτε καταναλώνοντάς τον. Έτσι σήμερα αρνούμαστε και τη ζωή. Ως καρκινοπαθείς, αν έχουμε να πούμε κάτι σημαντικό, δεν είναι ότι άλλαξε το προσωπικό μας βίωμα, ότι βρήκαμε ξαφνικά ένα πραγματικό νόημα στη ζωή μας ή ότι τώρα μπορούμε να ζούμε κάθε στιγμή, παρόλο που όλα αυτά όντως μας συμβαίνουν. Έχουμε το πλεονέκτημα να προσφέρουμε ένα νόημα στο θάνατο και ταυτόχρονα και ένα νόημα στη ζωή. Και αυτό δεν σημαίνει τίποτα άλλο από έναν αγώνα ενάντια στη μη ζωή, ενάντια στο μη βίωμα. Και έτσι ξεπερνάμε την υποκειμενικότητά μας, τη στενή ατομική μας αντίληψη και επιστρέφουμε σε αυτό που μας διαμόρφωσε, το κοινωνικό. Αυτός ο αγώνας ενάντια στο μη βίωμα είναι καταρχάς βαθιά συλλογικός αγώνας. Το να μπορούμε να ζούμε κάθε στιγμή προϋποθέτει ότι μπορούμε να μοιραζόμαστε αυτή τη δυνατότητα με τους άλλους. Δεν υπάρχει ατομική ζωή έτσι κι αλλιώς. Σκεφτείτε το ζήτημα της διατροφής μας σήμερα. Αν δεν αλλάξει ο βιομηχανικός τρόπος παραγωγής της τροφής, δεν θα είμαστε ποτέ υγιείς. Και αυτό αλλάζει μόνο συλλογικά. Αν γύρω μας κυριαρχεί η κατανάλωση, είτε στον γκάζι ή δίπλα, είτε στις σεξουαλικές μας επαφές, δεν υπάρχουν και πολλά πράγματα να κάνουμε. Και όταν λέω κατανάλωση, δεν εννοώ μόνο τα χρήματα, εννοώ αυτή την παθητική σχέση. Για να ζούμε την κάθε στιγμή, να τη βιώνουμε, δηλαδή πρέπει να ζήσουμε αλλιώς. Και αυτό το αλλιώς, από την προσωπική μου εμπειρία, μπορεί να είναι και θεραπευτικό με τη στενή έννοια του όρου. Το σώμα και το πνεύμα δεν είναι δύο διακριτά πράγματα, είναι ένα διαχώριστο. Η ασθένεια που οι γιατροί την αντιμετωπίζουν ως σωματική δεν είναι απλά νούμερα σε αιματολογικές εξετάσεις. Το σώμα μας δεν το έχουμε, είμαστε το σώμα μας. Και αν δυστυχούμε συνολικά ως σώμα. Αν καταναλώνουμε παθητικά και δεν βιώνουμε ως σώμα. Και τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Ένα σώμα που έχει αρχίσει να μην αισθάνεται είναι ένα καταπιεσμένο σώμα. Ένα σώμα που αρχίζει να αρρωσταίνει. Αυτό είναι κάτι που το βλέπουμε όλοι ξεκάθαρα γύρω μας, με ένα σωρό ασθένειες και νευρώσεις στον άνθρωπο της πόλης. Για να σας δώσω να καταλάβετε τι εννοώ βίωμα, θα έπρεπε να αναφερθώ στην πιο έντονη και απελευθερωτική μορφή του βιώματος, που δεν είναι άλλη από τον έρωτα. Αλλά ο έρωτας είναι από αυτά τα πράγματα για τα οποία καλύτερα να σωπαίνεις παρά να μιλάς.
Έχοντας στην καρδιά μας τον έρωτα, μπορούμε να αισθανθούμε πώς θέλουμε να ζούμε, αλλά ακόμα και πώς θέλουμε να πεθαίνουμε. Κλείνοντας, σήμερα ο αγώνας που πρέπει να δοθεί δεν είναι ενάντια στο θάνατο, αλλά ενάντια στη μη ζωή. Αυτό σημαίνει πως μια γιορτή της ζωής είναι και μια γιορτή του θανάτου. Είναι μια γιορτή του βιώματος. Και μια γιορτή του βιώματος σημαίνει πως μιλάμε και για μένα, που μπορώ και στέκομαι εδώ μπροστά σας όρθιος και δυνατός, και για τον Νίκο, που τόσο πολύ βασανίστηκε το κορμί του και είναι και αυτός εδώ με έναν τρόπο. Μια γιορτή του βιώματος σημαίνει πως πρέπει σήμερα να φωνάξουμε για τους καρκινοπαθείς που δεν βρίσκουν τα φάρμακά τους για να κάνουν τις θεραπείες τους. Να φωνάξουμε για τη φτώχεια και την ανασφάλεια που μαστίζει την κοινωνία μας. Σημαίνει πως οφείλουμε μια αγκαλιά σε όλους τους αδύναμους και καταπιεσμένους, ανεξαρτήτως φίλου και φιλής. Και αυτή η αγκαλιά είναι ταυτόχρονα και μια γροθιά σε όλους αυτούς που δεν μας αφήνουν να βιώσουμε. Είτε αυτοί είναι οι βιομηχανίες, είτε η κυβέρνηση, είτε η αστυνομία που καταστέλει τους δίκαιους αγώνες με καρκινογόνα χημικά, και αυτό εμείς πρέπει να το τονίζουμε, είτε ο αυξανόμενος φασισμός που σκορπίζει το μίσος του. Ας γιορτάσουμε λοιπόν τη βιωμένη σε κάθε της λεπτό ζωή, προσφέροντας απλόχερα και συλλογικά την αγκαλιά μας και το χαμόγελό μας, κόντρα στην γενικευμένη κατάθλιψη, κόντρα στην αποξένωση, κόντρα στη μοναξιά. Ευχαριστώ. Δηλαδή απίστευτος. Speechless. Δεν υπάρχει. Αυτή είναι όμως η μαγεία της ζωής, τελικά. Το να μπορείς να βλέπεις το ίδιο πράγμα από διαφορετική οπτική γωνία και να έχεις τη δυνατότητα να μπεις και στη θέση αυτού του πώς βλέπει τα πράγματα. Γι' αυτό στη ζωή δεν υπάρχει κάτι απόλυτο. Εμένα με συγκλώνησε ο Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ειλικρινά τιμή μου, τιμή μας που σε είχαμε κοντά μας. Άγγιξες τεράστια θέματα προς συζήτηση και διαπραγμάτευση, οπωσδήποτε, που δεν λύνονται προφανώς, που δεν συζητούνται από ένα τέτοιο χώρο. Θα ήταν χαρά μου να βρεθούμε και να συζητήσουμε και να μάθω από σένα. Στο λέω ειλικρινά. Αλήθεια.